Positive na naman siya pero ni. Come on, we go. Hi. Come on, we go.
Α, ωραία. Εσείς εδώ να σας Α, ωραία. Εσείς εδώ να σας όσοι πεινάνε να πάνε στο πυρούνι, προχωρήστε. Θα μην το βρω, Όχι αυτά, και δεν θα το πει. Να το πει. Να το πει. C'est vraiment le pire des scénarios. C'est vraiment le pire des scénarios. C'est vraiment le pire des scénarios. Έλα, ένας από εδώ και ένας από εκεί, μπράβο. Εντάξει, έλα. Ένα πιο Κάτσε εδώ. Λίγο πιο εδώ. Όπα. Καραγιά πιο εδώ, πιο εδώ, πιο εδώ. Το ίδιο του χέρι του Εύα. Το ίδιο. Τώρα το χέρι σου, εδώ. Όπως εδώ. Λίγο πιο πάνω. Εκεί. Λίγο πιο δεξιά, Εύα. Λίγο πιο δεξιά πίσω. Έτσι, έτσι, έτσι. Έλα, έλα, έλα. Λίγο πιο εδώ. Έλα. Δεν θα το δεις, δεν θα το δεις.
Dude, it's your parents. You're the ones that are gonna have to like. You're. J'aurais pu dire c'est pour elle et puis après tu partais puis tu disais c'était juste un mytho. Bah non. Moi, ça me fait plus mal au cœur. Oh, sto coso. Ana Maria. Ωραία. Ωραία μαγαζιά. Voi più apri. Voi più apri. Εδώ είναι. Έχει κι άλλη Quelqu'un